Γεια σας και από μένα. Κάτι για πέστροφες λένε εδώ πέρα. Εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Πραγματικά βλέπω να έχει πολύ γέλιο η σημερινή μέρα. Θα περάσουμε πολύ καλά με τα παιδιά εδώ και έχουμε και συνέχεια. Φτάσαμε στον προορισμό μας. Είμαστε στα Διπόταμα, στον καταράκτη της Αγίας Βαρβάρας. Πολύ όμορφη η φύση, πολύ όμορφη η φύση, πολύ όμορφη η φύση. Βλέπετε μερικά πλάνα. Survivor? Την έχεις δει Survivor? Τι πούσα? Να ανάψει φωτιά. Φτάνει τα ξένα που θα ανάψει. Φτάνει τα ξένα που θα ανάψει. Βάλε ξύλα ρε. Βάλε ξύλα ρε. Κάτσε ανάψει το πρώτο ρε. Λοιπόν, δείτε παιδιά, άναψα. Ούτε αναπτύρα ούτε σπίτι, τίποτα. Μόνο με το βλέμμα μου. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it. Και ναι φίλοι μου, εδώ βλέπουμε τον καπνό. Κάτι έχει κάνει ο Αλέξης. Ένα πυροσβεστικό αεροπλάνο. Πάνω, την αλατώνεις την πέστροφα. Ο Αλέξης είναι εδώ από το βράδυ. Πολύ ψάρι στη βραδιά έπεσε. Τελικά η προσπάθειά του είχε καρπούς. Ζορίστηκε, κουράστηκε όλο το βράδυ, αλλά να τα, αυτά είναι. Αυτά είναι κυρίες και κύριοι. Αυτά είναι. Πέστροφες από το αργουδόρεμα. Και έχουν και μια ιδιαιτερότητα εδώ στα Διπόταμα. Τις πιάνεις και είναι καθαρισμένες. Φύγει από εδώ πέρα. Φρεσκαδούρα. Εκεί που έχεις μέσα στα που έβαλες που έχεις μέσα στα που έβαλες Αλέξη, πες μας δύο λόγια για τα ψάρια, αυτό το ψάρι που έκανες εδώ. Δεν ήταν κουραστικό καθόλου. Ήταν ευχάριστο να καταλάβετε ότι το ψάρι το έπεσα ούτε δόλμα τίποτα. Ρίχνεις μέσα το χέρι σου και το πιάνεις. Έλα. Μπορείτε να μιλήσετε, σεφ. Παίρνουμε το ψάρι, το καθαρίζουμε, μέσα βάζουμε ντοματούλα. Τώρα σήμερα βάλαμε φέτα, θα δοκιμάσουμε. Έλα λίγο από εδώ πέρα. Ναι. Στέκεσαι. Καμεραμάν. Συνήθως βάζουμε κατσελάκι. Αλλά το πίπερο το σκεπάζουμε καλά και θα πάει δίπλα στη φωτιά. Δείτε πως κλείνουμε. Η μαγιά εδώ είναι όλη. Το αλινόχαρτο από μόνο του δεν κάνει πολλή δουλειά. Λοιπόν, να το κάνουμε μια τέτοια. Τραβάμε ψάρι έτσι, 69, μην παρεξηγείτε, έτσι λέγεται. Δες, αυτό είναι σημαντικό να τραβάμε έτσι. Εδώ είναι όλη η μαγιά, Βαζάκι. Και το κλείνουμε, σεφ. Το σκεπάζουμε ωραία. Δείξε από εκεί τι κάνει ο αγρότης, μόνο του ψάχνει. Ο συνάδελφος σεφ. Ο αγρότης δεν θα βρεις εδώ που ψάχνεις. Γιατί πάλι πήρε το αγγόριο τίποτα με μακριά αντικείμενα έτσι. Εδώ, κλείνουμε έτσι ωραία. Γιατί τώρα με το ατμό αυτό που θα έχει μέσα δικούς ατμούς, θα βγάζει ζουμιά και θα γίνει φούρνο μέσα στη φύση. Να ξέρετε το ψάρι το έπιασα εγώ προσωπικά από εκεί το ποτάμι. Δείξε λίγο να το δείξεις, γύρισε λίγο από εκεί. Από χθες εγώ εδώ είμαι. Αυτό δεν είναι επιτυχημένο πολύ, το βγάζεις πολύ αυτό. Αλουμινόχαρτο δεν μας έφτασε, ντροπή μας, αλουμινόχαρτο, σε εμάς. Ξέρεις από καλό αλουμινόχαρτο, Αλέξη, Άμα ήξερα θα είχα πάρει πολύ. Τελικά δεν ήξερα. Τελικά δεν ξέρω από αλουμινόχαρτο. Δεν έκανα τέτοια πράγματα εγώ αριστοκρατικά. Εγώ είμαι άνθρωπος της φύσης. Όπως δίνει η φύση, έτσι παίρνω εγώ. Και τώρα έχει μείνει η τελική φάση του ψησίματος. Ξέρετε ότι θέλει ψηλά από κάρβουνα, γιατί το πέστροφο
είναι πολύ γρήγορα. Και άμα το έχουμε πολύ κάτω θα το κάψουμε. Το πέστροφο στροφάρι, Αλέξη. Άρικα αυτό. Μην τα βγάζεις εκείνα, Αλέξη. Μάλιστα. Πες και μια προσευχούλα. Αλέξη, θα βουτήξεις? Σίγουρα. Παναγιώτη, δεν σε βλέπω ζεστό. Με γεια το παπουτσάκι πάνω. Καινούριο. Βρε ατιμούλικος την πένα είσαι. Έχει αναλάβει το styling ο Γιώργος. Ιδέες από Χαλκίδα και έτσι. Από Καράπαμπα. Γιατί δεν είσαι σήμερα ο Γιώργος? Ολόκληρη φωτιά είναι εκεί πέρα, ρε. Θα ανάψει εκεί φωτιά τώρα. Και πώς θα πιάνουμε τα ψάρια? Ρε μία φάση λίγο θα βάψει να κάνω μπάνια μετά. Πώς εδώ πιάνουν? Πιάνουν εγώ. Από εδώ, παιδιά, τώρα θα κατεβεί το αγριογούρουνο. Είναι έτοιμος να του κάνει ένα uppercut. Κάνω μια μαχαιριά κάτω στην καρδιά. Μια μαχαιριά κάτω την καρδιά για να τα αφήσει στον τόπο. Μετά θα το γδάρει. Θα το κόψει σε φέτες. Όλα εγώ θα κάνω. Θα το ψήσει. Να πάτε μόνο έτσι. Θα το ψήσει. Και όταν δεν θα κοιτάμε, θα πάει πίσω από ένα δέντρο. Δείξει το δέντρο. Σε εκείνο και το δέντρο. Έλα ορφέα, παίξει τη λίρα σου. Βγάζει φωτιές. Φωτιές βγάζει. Αυτό είναι το σόβρακο του Νίκου. What these new instruments should say. Tell you that you should make a do something like this. Tell you that you should make a do something like this. You may discover the secret of the present. Ha ha ha!